Πριν από 21 αιώνες, κατασκευάστηκε στην Ελλάδα ένας μηχανισμός εκπληκτικής ευφυΐας, που μπορούσε να απεικονίσει, προβλέποντας σε βάθος δεκαετιών, το ουράνιο στερέωμα, τις θέσεις του ήλιου και της σελήνης, τις φάσεις της σελήνης, ακόμα και εκλήψεις. Αλλά αυτή η απίστευτη εφεύρεση κατέληξε στη θάλασσα και το μυστικό της έμεινε κρυμμένο για 2.000 χρόνια. Τα ρωμαϊκά πλοία που ταξίδευαν από τη Μικρά Ασία στην Ιταλία περνούσαν από το θαλάσσιο χώρο μεταξύ Πελοποννήσου και Κρήτης. Στη μέση αυτής της διαδρομής βρισκόταν, όπως και σήμερα, το μικρό νησί των Αντικυθήρων. Οι απόκρημνες ακτές του νησιού αποτελούσαν πραγματικό κίνδυνο για τα πλοία, που μια καταιγίδα μπορούσε να τα ρίξει πάνω στα βράχια του. Αυτό ακριβώς συνέβη περίπου το 70 π.Χ. στο γεμάτο θησαυρούς πλοίο που σήμερα ονομάζουμε Ναυάγιο των Αντικυθήρων. Το Πάσχα του 1900, σφουγγαράδες από τη Σύμη που βουτούσαν στην περιοχή εντόπισαν ένα μπρούτζινο χέρι στο βυθό της θάλασσας. Ενημέρωσαν τις ελληνικές αρχές και τον χειμώνα ξεκίνησε η ανέλκυση του ναυαγίου. Αρχικά ανασύρθηκαν περισσότεροι από 200 αμφορείς, μισοσκεπασμένοι με άμμο, μερικοί από αυτούς σχεδόν άθικτοι, καθώς και αντικείμενα από τη σκευή του πλοίου, όπως λιχνάρια, αλλά και περίτεχνα βάζα. Όσο περισσότερο έψαχναν, τόσο πιο αξιόλογα αντικείμενα έρχονταν στο φως. Φαίνεται πως το ρωμαϊκό πλοίο είχε αποπλέψει από τη Ρόδο ή τις ακτές της Μικράς Ασίας, μεταφέροντας σπουδαία έργα τέχνης. Το μπρούτζινο χέρι ανήκε σε ελληνικό γλυπτό του 5ου αιώνα π.Χ. που απεικόνιζε έναν φιλόσοφο, του οποίου το κεφάλι και άλλα τμήματα βρέθηκαν αργότερα. Μια ακόμα σημαντική ανακάλυψη ήταν το χάλκινο άγαλμα ενός εφήβου, ένα αριστούργημα της ελληνιστικής εποχής, γύρω στο 340 π.Χ. Πολλά αγάλματα, μισοβυθισμένα καθώς ήταν στον βυθμένα της θάλασσας, απέφυγαν τη διάβρωση χάρη στην άμμο και τα ειζήματα, που σκέπαζαν ως πέπλο την ιδιοφυΐα του δημιουργού τους. Ανάμεσα στα υπέροχα αυτά αντικείμενα, οι δίτες εντόπισαν ένα περίεργο χάλκινο αντικείμενο, ύψους περίπου 30 εκατοστών, το οποίο, όταν στέγνωσε, άρχισε να διασπάται. Τα θραύσματά του, που μαζί με τα άλλα αντικείμενα του ναυαγίου φυλάσσονται στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο, προσέλκυσαν το ενδιαφέρον πολλών ερευνητών, οι οποίοι από νωρίς αντιλήφθηκαν τη σχέση του με την αστρονομία. Έπρεπε να φτάσουμε στον 21ο αιώνα για να αποκαλυφθεί και να απεικονιστεί τρισδιάστατα το εσωτερικό του μηχανισμού. Τα σύγχρονα εργαλεία σάρωσης ανέδειξαν μια σειρά αλληλένδετων γραναζιών, δείγμα εκπληκτικού σχεδιασμού, ενώ μαζί με τις φωτογραφίες υψηλής ανάλυσης από διαφορετικές γωνίες φωτισμού έκαναν δυνατή την ανάγνωση επιγραφών στα θράσματα του μηχανισμού. Οι επιγραφές αυτές αποτελούν πιθανώς τμήμα εγχειριδίου. Οι επιστήμονες συνέκριναν τους αριθμούς που αναγράφονται στο κείμενο με τον αριθμό των δοντιών των γραναζιών και τη διάταξή τους και εφάρμοσαν αυτές τις μετρήσεις στους γνωστούς μας από την αρχαιότητα αστρονομικούς κύκλους. Έτσι, έγινε δυνατή μια αξιόπιστη ανακατασκευή. Όλα τα στοιχεία, συμπεριλαμβανομένης της μεταλλουργικής ανάλυσης και ειδικά της επιγραφικής έρευνας, παραπέμπουν στην ίδια περίοδο. Η μορφή των γραμμάτων και το λεξιλόγιο είναι χαρακτηριστικά της περίοδου αυτής. Με τα δεδομένα που έχουμε στη διάθεσή μας, μπορεί να γίνει μια αξιόπιστη ανακατασκευή του μηχανισμού. Ο μηχανισμός είναι τοποθετημένος μέσα σε ένα ορθογώνιο πλαίσιο και απεικονίζει δεδομένα και στις δύο πλευρές του. Στην μπροστινή όψη, μια κυκλική κλίμακα δείχνει τις 365 ημέρες του έτους, σύμφωνα με το Αιγυπτιακό ηλιακό ημερολόγιο. Στο εσωτερικό της, σε μια δεύτερη κλίμακα, εμφανίζονται τα 12 σύμβολα του ζωδιακού κύκλου. Περιστρέφοντας μια λαβή, δύο δείκτες για τον ήλιο και τη σελήνη τοποθετούνται σύμφωνα με την ακριβή θέση τους για κάθε ημέρα του χρόνου, ενώ μια μικρή περιστρεφόμενη σφαίρα δείχνει και τη φάση της σελήνης. Για να εξασφαλιστεί η ακρίβεια ανεξάρτητα από την ημέρα ή το έτος, στο πίσω μέρος του μηχανισμού απεικονίζεται μια σπυροειδής κλίμακα με τον μετωνικό κύκλο, ο οποίος συντεριάζει τους σεληνιακούς και τους ηλιακούς κύκλους σε μια περίοδο 19 ετών, που αντιστοιχεί σε 235 σεληνιακούς μήνες. Από κάτω, μια ακόμα σπυροειδής κλίμακα δείχνει τις εκλήψεις του ήλιου και της σελήνης.
Η λαβή κινούσε τον δείκτη μέχρι το σημείο της επόμενης έκλειψης, σύμφωνα με τον κύκλο του Σάρου. Επειδή όλα τα γρανάζια συμπλέκονταν, η ημερομηνία της έκλειψης εμφανιζόταν στην μπροστινή κλίμακα. Πώς κατάφεραν οι Έλληνες να επινοήσουν έναν μηχανισμό που αναπαριστά τόσο πολύπλοκα και ακανόνιστα δεδομένα, όπως οι σεληνιακοί κύκλοι? Το ερώτημα εξάπτει την περιέργεια των σύγχρονων ειδικών της ορολογοποιίας. Ο Ματιάς Μπιουτέ, διευθυντής έρευνας και ανάπτυξης στην εταιρεία Hublot, αποφάσισε να αναπαραγάγει αυτούς τους αρχαίους υπολογισμούς και να τους εντάξει σε ένα σύγχρονο ρολόι. Θέλω να τιμήσω τους αρχαίους προγόνους μας. Δεν θα ήθελα να λειτουργήσω σαν κάποιος ο οποίος κλέβει μια ιδέα που υφίσταται για αιώνες, αλλά ως κάποιος που σέβεται τους προγόνους του και θέτει ως στόχο να ανακατασκευάσει το αρχαίο αντικείμενο, δίνοντάς του σύγχρονη μορφή. Το πρωτότυπο έχει ύψος 35 εκατοστά. Εμείς καταφέραμε να δημιουργήσουμε ένα μηχανισμό 30 χιλιοστών με κίνηση ρολογιού που φοριέται εύκολα στον καρπό. Ο μηχανισμός των αντικυθύρων εμπεριέχει μεγαλοφυείς λειτουργίες που δεν υπάρχουν στη σύγχρονη ορολογοποιία. Δεν υπάρχει στη σύγχρονη ορολογοποιία αυτό το σύστημα της διπλής σύμπλεξης ενός τροχού, που αποδίδει τις ανομαλίες του σεληνιακού κύκλου. Αρκετοί συγγραφείς της αρχαιότητας, όπως ο Κικέρονας, αναφέρουν την ύπαρξη παρόμοιων μηχανισμών. Αλλά ο μηχανισμός των αντικυθύρων είναι ο μόνος που έχει διασωθεί. Πρόσφατα ανακαλύφθηκε ότι επίσης υποδεικνύει τις πόλεις που φιλοξενούσαν τους Πανελλήνιους Αγώνες σε έναν κύκλο 4 ετών, την Ολυμπιάδα. Θεωρείται επίσης ότι έδειχνε τη θέση των 5 γνωστών στην αρχαιότητα πλανητών, όπως της Αφροδίτης. Ποιος εφήβρε όμως αυτόν τον μηχανισμό? Για ποιους και για ποιον σκοπό? Για τα ερωτήματα αυτά δεν έχουμε ακόμα απαντήσεις. Αλλά η έρευνα συνεχίζεται, αποκαλύπτοντας σταδιακά τις μηχανικές και μαθηματικές περίτεχνες πτυχές του, αναμορφώνοντας την αντίληψή μας για τον αρχαίο κόσμο και την τεχνολογία του.